Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Στο σημερινό επεισόδιο θα σας δείξω πώς να παίξετε όποιο παιχνίδι θέλετε, ακόμα κι αν δεν είναι από το Steam, χρησιμοποιώντας το Steam. Το πρώτο που θα κάνετε είναι εδώ πέρα, μόλις ανοίξετε το Steam, θα πάτε προσθήκη παιχνιδιού. Έπειτα προσθήκη παιχνιδιού μη Steam. Αν θέλετε κάτι εκτός Steam, προφανώς. Έπειτα, στη συνέχεια θα ψάξετε εδώ πέρα να βρείτε άμα έχει εδώ πέρα κάπου το παιχνίδι το οποίο ψάχνετε, ή αλλιώς θα πατήσετε περιήγηση. Θα ψάξετε, εγώ είμαι ήδη εδώ πέρα, Data D, εδώ πέρα έχω όλα τα παιχνίδια μου. Και μπορώ να προσθέσω όποιο θέλω εδώ πέρα. Μπορώ να προσθέσω Hearthstone, μπορώ να προσθέσω το Error 422, το οποίο είναι ένα fun game παιχνίδι. Μπορώ να προσθέσω το Wizard, μπορώ να προσθέσω το Roblox, μπορώ να προσθέσω το Minecraft. Μπορείτε να προσθέσετε οτιδήποτε θέλετε χρησιμοποιώντας αυτή την εφαρμογή, αυτόν τον τρόπο. Θα προσθέσω αυτό για παράδειγμα, προσθήκη επιλεγμένων προγραμμάτων. Και στη συνέχεια μπορείτε να το βρείτε εδώ πέρα στη συλλογή σας, το παιχνίδι, να το, Error 422. Αλλά αν θέλετε να παίξετε με τηλεχειριστήριο, πάτατε εδώ πάνω που γράφει είσοδο στο Big Picture ή αλλιώς Big Picture Mode. Μπορεί να το έχετε και στα αγγλικά, δεν ξέρω. Και εδώ πέρα είναι που τα πράγματα γίνονται ενδιαφέρον. Θα πάτε κάτω στο μενού, συλλογή. Εδώ πέρα θα σας βγάλει απευθείας στα παιχνίδια μη Steam. Θα πάω στο Error 422 που βάλαμε τώρα και θα πάω σε αυτήν εδώ πέρα την επιλογή που έχει το τηλεχειριστήριο. Δεν υπάρχουν συνδεδεμένα τηλεχειριστήρια. Δεν πειράζει. Συνδέουμε το τηλεχειριστήριο που μπορεί να έχουμε από την κονσόλα μας ή που μπορεί να έχουμε πάρει από το ίντερνετ, ενεργοποίηση Steam Input, και εδώ πέρα τώρα το χειρίζομαι με το τηλεχειριστήριο. Θα χρειαστεί όμως να ξέρετε να φτιάξετε τα δικά σας controls. Χειριστήριο έχει κάποια βασικά εδώ πέρα, αλλά αυτά δεν θα βοηθήσουν επειδή δεν ξέρει το Steam πώς λειτουργεί αυτό το παιχνίδι. Οπότε θα χρειαστεί να το φτιάξετε μόνοι σας. Θα χρειαστεί να ξοδέψετε λίγη ώρα να το φτιάξετε μόνοι σας. Έτσι έχω κάνει και εγώ με το Laby Mod. Πάμε εδώ πέρα, προβολή διάταξης. Έχω φτιάξει εδώ πέρα όλα μου τα controls. Οπότε, αυτό είναι ό,τι χρειάζεται να ξέρετε. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Κάτι ακόμα, ευαισθησία, το πόσο εύκολα θα γερνάει ή όχι. Το έχω βάλει στο 79% γιατί πάει πάρα πολύ γρήγορα στο default που είναι το 100%. Αυτά. Τώρα, για άλλα θέματα. Μόλις τελείωσα να τραβάω το προηγούμενο βίντεο που ανέβηκε, που είναι το Base Tour, που είναι το σπίτι μου στον Ultraland, την 6η σεζόν, και μπορώ να πω ότι παρέλειψα να πω κάποια πράγματα γιατί τα άφηνα γι' αυτό ακριβώς εδώ πέρα το βίντεο. Στο κανάλι πλέον θα αρχίσουν να ανεβαίνουν πολύ περισσότερα παιχνίδια, όπως επίσης και πολλές περισσότερες σειρές θα ξεκινήσουν, οπότε ελπίζω να σας αρέσει αυτή η καινούργια αλλαγή, δεδομένου ότι αρκετά άτομα ψηφίσατε ότι δεν χρειάζεται να φτιάξω καινούριο κανάλι και να τα ανεβάζω όλα εδώ πέρα. Οπότε έχω κατεβάσει και εγώ μερικά παιχνίδια, τα οποία θα δείτε πάρα πολλά από αυτά να είναι στο κανάλι σαν σειρά ή σαν walkthrough, gameplay και τα σχετικά. Αυτό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Γεια σας.